Γεια σας παιδιά, σήμερα παίρνω Roblox με το Μαντί και σήμερα εκεί κάτω θα τον κυνηγάω εγώ. Για Μαντί και πάμε στο βίντεο. Τι ωραία! Μου έχουν πει πως αυτό το σπίτι είναι στοιχειωμένο. Πολύ ωραίο σπίτι. Και το δεν ανοίγει. Συγγνώμη, τέλεια, ξεκλείδωσα. Τι είναι αυτό? Φόκος. Κουκουκου. Αυτό το στοιχειωμένο σπίτι έχουν πει στις ειδήσεις πως έχει πεθάνει κάποιος. Αλλά είναι ένα σκέτο σαβούλα. Είναι μια σαβούλα δηλαδή. Πρέπει να του δώσει για μεταχείριση. Γιατί δεν ανοίγει η πόρτα. Τέλεια. Τι έγινε εδώ? Έχεις ακούσει και εσύ για τον πεθαμένο? Ναι, αλλά δεν το πίστεψα. Εγώ τον σκότωσα. Πέφτω. Άντε πάει. Πούντο. Σώθηκα νομίζω. Πούντο. Νομίζω με ξέχασε. Τι ακούστηκε μπαμ? Τι είναι αυτό? Εγώ ποτέ δεν το είχα δει αυτό. Ποιος πεθαμένος να υπάρχει? Πού είναι τα φώτα? Δεν το πιστεύω. Κάτσε να ανέψω τον φακό μου. Το ξέρω αυτό το σήμα. Το έχω δει παντού στην πόλη. Το βλέπω παντού στην πόλη αυτό το σήμα. Τι να κάνει εδώ αυτό το σήμα? Πάλι καλά που είχα και φάει. Γιατί δεν μπορώ να βγω. Δεν μπορώ να βγω, βοήθεια. Θα μείνω εδώ για πάντα. Θα μείνω για άλλη μου τη ζωή εδώ. Κρατούμενοι που είσαστε σε αυτό το σπίτι, θέλω να σας πω κάτι. Όποιοι είσαστε σε αυτό το σπίτι έχουν ανάψει τα φώτα. Αλλά με προσοχή βγείτε απ' έξω. Δεν μπορούσα. Το ξέρω, αλλά έχουμε καλέσει τους μπάτσους να το εξερευνήσουν αυτό το σπίτι και να βρούνε
στον δολοφόνο. Πάμε. Γρήγορα. FBI, πού είσαστε? Κάποιος φωνάζει εκεί κάτω. Πάμε. Πού είσαστε? Βοήθεια! Είμαι μέσα. Εγώ είμαι. Είμαστε οι μπάτσοι. Βοήθεια! Πού είστε? Δεν ξέρω, είμαι μέσα σε ένα κελί. Σε κελί. Ναι. Αυτό το κουμπί πατήσατε που βλέπω. Όχι. Πώς βλέπετε από χιλιόμετρα μακριά? Δεν βλέπω. Καταλαβαίνω, δεν πάτησα. Στον κάτω όροφο. Ήρθατε από ένα μέρος που έχει 2 τάφους. Από όσο θυμάμαι είχαν ανέβει 3 σκάλες και βρέθηκα εδώ. Ξέρουμε αυτές τις σκαλές, αλλά είναι πολύ μακριά. Σας παρακολουθείτε άμεσα. Πού είναι η πύλη? Από πού πρέπει να πάμε τώρα εμείς? Ξέρετε κάτι, ποια μεριά πρέπει να πάμε, από δεξιά ή από αριστερά? Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι βασικά. Φαίνεται κάπου. Πώς μπήκε νερό εδώ μέσα? Α, βλέπεις έξω, αυτό πάει να πει πως θα πλημμυρίσει. Άρχισε και τα ανοίγω τα κάγκερα. Μην ανησυχείτε, ερχόμαστε. Βοήθεια! Σας παρακαλώ. Με αυτό θα ανοίξει? Σας παρακαλώ, δεν ξέρω πως μπήκα εδώ μέσα. Από ποιον δρόμο πήγατε? Από εκεί? Όχι, προχωρούσα, ευθεία προχωρούσα προς τα εδώ και εμφανίστηκα. Σας παρακαλώ. Πατήστε μάλλον εκείνο το κουμπί. Ποιο? Εκείνο. Α, δεν πατιέται όμως. Περιμένετε, ερχόμαστε. Τέλεια, σε βγάλαμε. Ευχαριστώ, αστυνομία, που με σώσατε. Τώρα έχω ακούσει για έναν δολοφόνο. Τον ξέρουμε κι εμείς. Αυτό και το μόνο του στοιχείο που βρήκαμε είναι αυτό εδώ. Και αυτό εδώ. Ξέρετε μήπως πού θα βρούμε τη μάσκα του? Δεν ξέρω. Αλλά ξέρω. Α, την είχα βάλει στο πουκάμισό μου. Περιμένετε να πάμε στο μαγαζί που πουλάνε στολές. Ελάτε μαζί μου. Πίσω μου. Ναι. Για κάτσετε λίγο ακίνητη. Βγάλτε λίγο τα γυαλιά. Δεν μπορώ, είναι σημαντική, είναι αξίας. Γιατί? Θέλω να δω το πρόσωπό σας. Εντάξει. Αλλιώς? Να βγάλω και αυτό που φορώ στα μάτια μου. Ναι. Εντάξει. Να ορίστε εδώ. Τη μάσκα? Ναι. Τώρα θα βγάλω και τα γυαλιά. Μισό. Είναι βαριά τα γυαλιά μου. Σας τα τραβάω. Φόρεσα τη μάσκα μου. Για γυρίστε προς τα εμένα. Δεν είσαστε εγκληματίες. Σας πέρασα για εγκληματίες. Βάλτε τα πάλι. Δεν το πείτε σε κανένα. Έλα. Δεν το πείτε σε κανένα. Γιατί? Γιατί έχω πάρει τη διεύθυνσή σας και ξέρω που μένετε. Είχε έρθει μία άλλη. Και την έδιλες. Ναι. Πάμε. Άρα δεν πληρώνω σε αυτό το σπίτι. Πάλι του. Αναστήθηκα.
απευθύνομαι. Κάτι γράφει αυτό το κουτί. Γράφει 666 που είναι ο αριθμός του διαβόλου. Απευθύνομαι! Σου παίρνετε το κουτί. Μάιν. Δικό σας. Μάιν. Κάτσε να σας πάμε σε νοσοκομείο. Βρίσκατε. Ναι. Μία βρύση. Γιατί μία βρύση. Ένα ξέπλαινο τα αίματα. Κάτσε το μηχανάκι. Α, είσαστε καλά λοιπόν. Ναι. Δεν σας είσαι τραγικά. Όχι. Ήταν ο δολοφόνος που ψάχναμε. Τίποτα. Σίγουρα δεν είπα ήταν ο δολοφόνος που ψάχναμε. Μα το είπατε. Πάντως Πάμε πίσω στο μαγαζί. είναι αυτό το κουτί. Για να δω. Γράφει 666. Για δώστε μου. It's mine. Τώρα πατήσεις πause. Όντως. 9 είναι. Α, όχι, αυτό γράφει άλλον αριθμό. Κάτσε να το ξανακοιτάξω. Όντως. Πας το πει, πώς έχεις και δεύτερο. Έχω εφηβρικό. Πήρα και ένα ακόμη που έγραφε το ίδιο. Κάτσε. 666. Καλά έκανε. 666. Λέτε μήπως να σας πάμε στο αστυνομείο. 666. Καλή. Όλα σου. No, cut please. Πάμε λίγο πάλι εκεί με τις σκούτες. Δηλαδή, κοίτα. Ναι, έλα. Έρχομαι! Όχι. Πάμε. Ο αστυνόμος μου είπε να κλείσω και ακόμη δεν έχει βγει. Παλά ξενόφουμε. Καλύτερα να μπω εγώ και να το ερευνήσω. Ελευθερείτε το κουτί σας. Είμαστε delivery boing. Α, φιγούλα είναι ψεύτικη. Boing. Απλώς είναι στο κουστούμι. Υπάρχει ένα κουμπί από κάτω που κάνει να βγάζει μαχαίρι. Όντως. Δεν πονάει το μαχαίρι αυτό. Εντάξει. Ορίστε. Πολλές φορές το ρομπότ. Ο αστυνόμος πού έχει πάει? Ξέρεις μήπως εσύ? Γιατί κουνήθηκε τώρα? Μάλλον θα έχει μηχανισμό. Θα το πάρω μαζί μου. Δηλαδή κάτσε να το σηκώσω πρώτα. Το σήκωσα πολύ βαρύ. Μάλλον θα το πουλάνε για φιγούρα. Μπορεί να είναι και ψεύτικο. Τέλος πάντων. Κάτσε να το βάλω εγώ πάνω στο μηχανάκι. Δηλαδή. Τέλεια, το έβαλα. Πού να το πάω τώρα?
στο αστυνομείο. Ένας αστυνόμος. Τελικά καλύτερα να το πάω στο σπίτι μου. Αυτό γιατί είναι το σπίτι μου. Κάτι μου λέει θα το κάνω μάψηση. Μισό να φτιάξω ένα καινούριο σπίτι. Τέλεια. Τώρα κάτσε να ξανασηκώσω. Την κατέβασα. Κάτσε το λάμπη. Κάτι μου λέει πρόβλημα με τη μέση μου. Τέλεια. Πρέπει να το βάλω στο μηχανάκι. Πρέπει να βρω ένα ωραίο μέρος για να το αφήσω που θα είναι ωραίο ντεκόρ. Πού να το αφήσω. Πρέπει να βάλω και το κουμπί από κάτω. Λοιπόν, κουμπί. Εδώ θα ήταν πολύ ωραίο. Κάτσε να το αφήσω. Το κουμπί για μαντί θα είναι μια κολοκύθα. Κάτσε να βάλω το κουμπί. Τέλεια, το βάλω και κουμπί. Καλύτερα τώρα να πάω κάνω το μηχανάκι. Κολοκύθα γυρνάει σε 3, 2, 1. Η κολοκύθα δεν είναι σωστά. Για να το δουλεύει. Μάλλον πρέπει να το φτιάξω. Ναι, πρέπει να το φτιάξω. Τέλεια, θα πάρω το γαλλικό μου κουμπί. Τέλεια. Εδώ. Τέλεια. Έτσι εδώ. Τέλεια. Τώρα κάτσε να βάλω και το σφύλι να τα κάνω κάπως, ναι. Μπαμ. Καλά το κεφάλι που χτυπά. Μετά θα χρειαστεί να ξαναφτιάξω. Και το κουμπί κάτσε. Φτιάξω μπαμ. Τέλεια. Τώρα κάτσε να τα ξαναβάλω στην αποθήκη. Τέλεια. Για να το δουλεύει. Όχι, έγινε πρωί. Και κάποιες φορές περπατάει. Γιατί περπατάει. Μάλλον θα περπατάει, έτσι θα είναι το σύστημά του. Εντάξει, καλύτερα λέγω να πω να κοιμηθώ.
κανονικό. Είναι ζωντανό. Όχι, δεν είμαι ζωντανό. Απλά είναι το σύστημα μου να μιλάω. Να σου πω κάτι, να παίξουμε κρυφτό. Τι ώρα είναι πάντως? Πρωί. Ενώ τι ώρα το πρωί? Δεν έχω... Κάτσε, κοιμήθηκα στις 6, λογικά 7 θα είναι τώρα. Σήκω! Τώρα, Να παίξουμε κρυφτό. άσε μου, κάνω γυμναστική. Την πρωινή σου γυμναστική. Όχι, και την βραδινή μου. Κάτσε να βάλω το δικό μου γυμναστήριο. Τι? Λε. Τι κάνεις, σηκώνεις κολοκύθες? Όχι, κάνω push-ups. Έτσι κάνω, σαν ψητελίμα. Τώρα push-ups. Κυλιακούς κάνεις. Αυτό. Τι ηλίθιο ρομπότ. Ποτέ δεν θα αποκτήσεις κυλιακούς σε ένα ρομπότ. Κάτι πρέπει να πω και τον φίλο μου τον αστυνόμο. Ο φίλος σου αστυνόμος τον σκότωσε ο κανονικός. Όχι, πελάταμε τόσες όλες μέρες. Πάμε. Θα κλαίω όλη τη μέρα. Ψέματα. Τι εννοείς? Έλα πάμε έξω. Πάμε έξω. Τι είσαι όλη την πόλη? Όχι. Στο αστυνομικό. Πρώτα μου κάτσε. Να πάρω το γυμναστήριό μου. Όχι, μου τύζει τα ζώδια μου. Τώρα θέλω να κάνω μπάνιο. Όχι, όχι μπάνιο. Γιατί? Είναι κακό το νερό. Ναι, είσαι ρομπότ. Τέλεια, πάμε. Έλα κολορομπότ. Αλλά δεν είμαι ένα απλό ρομπότ. Πρέπει και να με ταΐζεις. Να μου φέρνεις φαΐ. Έτσι, Γι' αυτό ήμουν τόσο ακριβό. Θα μετανιώσεις την ώρα και την στιγμή. Θέματα λέω. Μόνο μου φτιάχνω φαγητό σε 1 λεπτό. Θα μετανιώσεις την ώρα και τη στιγμή. Τι? Που σε πείλα. Δεν χαλάω. Γι' αυτό ήμουν τόσο ακριβώς. Πόσα λεφτά είχες δώσει? 3.000. Γι' αυτό. Καλά έκανες και το πήρες. Κάνω ό,τι θέλεις. Και διαβάζω και τις σκέψεις σου. Τώρα σκέφτεσαι για τον αστυνομό αν λέω αλήθεια ή ψέματα. Ναι, αλήθεια. Προσπαθώ να σε σκοτώσω. Τι? Αλλά πάλι καλά που δεν είναι αληθινό. Έτσι, μέχρι και τα κινητά σου πάνε με το αυτοκίνητο τα πατάνε. Κοίτα κάτι, κοίτα ένα μαγικό. Τι? Περνάω από μέσα του. Δεν γίνεται να πάθω τίποτα. Πάμε. Έχεις κουμπί που εξελάγει? Σοβαρά? Ναι. Όχι. Έτσι, Αν θέλεις να βγάλουν πρέπει να μου δώσεις όλα σου τα λεφτά. Όσα έχω στο πορτοφόλι. Ναι. Είχα 300 ευρώ και είχα 350 ευρώ. Ναι. Να φτιάξουμε νέο ρομπότ. Όχι, πάρε τα 50 ευρώ και πήγαινε σε έναν μαστόρα για να σου βάλει κουμπιά έκρηξης. Ναι, αλλά πρώτα να το πω σε εκείνους που δουλεύουν. Καλά, ποιος αγόρασε χθες το ρομπότ που κάνει 3.000 ευρώ? Το ρομπότ που κάνει 3.000 ευρώ. Να σου πω κάτι. Μπορείς να φτιάξεις κουμπί που
Φωνέ, αλλά φτιάξε εδώ μια νέα στολή. Πρώτα φτιάξε το κουμπί. Εντάξει. Τώρα. Έτοιμο. Όχι ακόμη. Έλα πίσω από την πλάτη. Πίσω μου. Ναι, πίσω σου θα είναι. Τέλεια. Ήρεμα εσύ, το κεφάλι σου χτυπάω. Τέλεια. Έτοιμος. Τέλεια. Αντίο. Τέλεια. Σε βάλαν. Ναι. Περίμενε. Α, ναι, τους είπα να το φτιάξουν το ρομπότ. Πάτα. Ναι, τώρα. Πίσω στη πλάτη μου. Ναι, το ξέρω πώς είναι πίσω στην πλάτη σου. Απλώς περιμένω να πεις τα τελευταία σου λόγια. Michael Myers. Σκέφτηκα. Αντίο ρομπότ. Πάω στο σπίτι μου. Χωρίς αυτόν πια. Μου είπαν πως έχω φτιάξει και δύο ρομπότ. Όχι. Πόσο κάνει. 3.050 ευρώ αυτό. Άντε καλά. Άντε. Έλα. Εγώ δουλεύω από μόνος μου. Εντάξει, πάμε στο σπίτι μου. Ναι. Μισό αέρα στο μηχανάκι. Θα σκάσει ποιο μηχανάκι. Α, τι είναι αυτό. Δεν ξέρω πώς συμφωνεί. Έλα, πάμε με τα πόδια. Φτάσαμε. Ναι, επιτέλους μετά από πολύ πάτημα. Ένα κολορομποτάκι. Μπες μέσα. Εγώ τι θα κάνω. Κάνε δεν θέλετε, δεν μου. Το κουμπί του φίλου μου. Ενώ του εχθρού μου. Εγώ θέλω να πάω να κοιμηθώ, δεν μπορώ. Αντίο, κάνω ό,τι θέλεις εσύ. Είσαι ρομπότ, κανονικά θα κοιμάσαι. Ρομπότ, πάμε. Εντάξει. Κάνω ό,τι θέλεις. Είμαι μικρό ρομπότ. Τι λες, μεγάλος είσαι. Για να μετρηθούμε. Πάμε εδώ. Τι ύψος είμαστε. Όχι, αφού εσύ έχεις μαλλιά, εγώ δεν έχω. Σκέφτηκα. Είπα κάτι. Κάνω ό,τι θέλεις εσύ. Εντάξει, αλλά μπορείς να μου βγάλεις τη μάσκα. Εντάξει. Τέλεια. Όνα σου. Γιατί είμαι creepy. Ναι. Εντάξει, τώρα άσε με να κοιμηθώ, κάνω Την ξαναβάζω. Επειδή δεν θέλω να δείχνω τη μούρη κάνω μου. ό,τι θέλεις. Πάω να κάνω φάρσα ή κέρασμα. Πρωί! 10 η ώρα το βράδυ. Αφού πρωί, αφού τέτοια ώρα πρέπει ξυπνάς γρήγορα γυμναστική. Πήγε ρομπότ! Εντάξει, Θα κυνηγήσω με το σπίτι! εντάξει. Έτσι πήγαινε για φάρσα ή κέρασμα. Πού το ξέρεις. Σε άκουγα. Γιατί δεν μου το έλεγες. Τέλεια.
Άφησε μου την πόρτα. Ωραία. Πάλι καλά που έχω εδώ για κουμπί. Έλα. Σου άνοιξα. Τέλεια, βγήκες. Ναι. Στο απέναντι σπίτι να πάω. Κάνε ό,τι θέλεις. Αφού εκεί υπάρχει ο εχθρός μου, όχι. Έρχομαι μαζί σου. Φάρσα ή κέρασμα. Φάρσα ή κέρασμα. Κανένας δεν βγαίνει. Εντάξει, θα πάω σε άλλο σπίτι. Βλέπω ένα ζωάκι. Μιαου. Μιαου. Σταματήστε γάτες. Βρήκα ένα σπίτι που θέλει το αστέρι. Είναι βίλα. Γεια. Φάρσα ή κέρασμα. Μιαου. Μιαου. Ω! Ρομπότ. Ρομπότ. Όχι. Το ξέρω. Ξέρω να φτιάχνω πράγματα. Τέλεια. Τον έφτιαξα. Τόση ώρα το είχα πάους. Α, το πατήσα play. Γεια. Φάρσα ή κέρασμα. Βάζετε μου γλυκά. Ω, τι είναι αυτό. Πώς δεν είπαμε. Αλλά πώς θα εκραγεί το ρομπότ. Θα τον σκοτώσουμε και μετά θα το πατήσω. Ω! Κάτσε να βγάλω λίγο τη μάσκα. Θα μου φάνηκε. Να ξέρεις ότι σε βλέπω. Γεια. Φάρσα ή κέρασμα, κύριε. Κύριος μου. Τέλεια, δώστε μου γλυκά. Το κέρασμά σου. Πάρτε ένα δώρο. Τι, Μπορεί να το κάνεις δώρο. τι είναι αυτό. Ένα δώρο. Δώστε μου. Πάρτε το. Είναι πράσινο. Έχετε χρόνο του πάψει. Τέτοιο. Ναι, κατάλαβα.
Τα ρομπότ δεν ξέρουν να μιλάνε αφού. Βγες. Εσύ ρομπότ. Τι. Το ρομπότ μου είσαι. Ναι και. Πρέπει να πολεμήσουμε τον εχθρό σου. Α, ναι, πάμε. Πάμε. Και περπατώ στο πισινό. Βοήθεια. Τι. Ξέρεις να κοντάς. Βγήκα. Πού είσαι? Εδώ στο σπίτι. Α. Πάμε στο σπίτι του. Κολυμπώ στο πισινό. Πάμε. FBI! Δεν είμαι στο FBI. Άκουσέ με. Τι. Θα τον πολεμήσω εγώ. Σε σκοτώνω. Πέθανε. Ξύπνησες, άντε. Περίμενε, δεν θα παίξω με έτσι. Αχ. Μισό. Έχω έναν άσχη στο φακό. Όχι φακούς. Άντε καλά. Δεν φωτίστηκα καλά. Ποιος κοιμάται έτσι με τόσο φως. Ταινία εδώ. Εγώ έχω συνηθίσει το σκοτάδι. Μάσκα λάμψε. Μάσκα βγες. Αυτή! Εσύ τι κάνεις εδώ. Είναι αγόρι. Κάτσε εκεί που είσαι και... Το πόδι μου, παραδίνομαι. Σταμάτα να μου σπάς. Στο κεφάλι! Τουλάχιστον δώσε μου τη μάσκα μου. Τέλεια. Πώς Τώρα το πάτησα. Λομπόν, Τι. τον σκότωσα. Πάμε στο αστυνομείο. Ναι. Κάτι έπρεπε να κάνει. Τι. Συγγνώμη πως... Βαρσάει κέρασμα. Συγγνώμη που θα σου το κάνω. Τι. Μισό. Πάω στο αστυνομείο τώρα. Αστυνόμε. Τι. Χαίρομαι που σε ξαναβρίσκω. Τον σκότωσα. Ποιον. Πώς τον είπαμε. Τον Μαξιμάες. Σε παίρνω στη σύνταξη. Γιατί? Έλα εδώ. Μα είμαι 20 χρονών. Έλα εδώ, έλα. Θα πω φυλακή. Όχι, ελάτε εδώ να πούμε κάποια λογάκια. Εντάξει. Να το όπλο μου. Νερό θέλετε. Όχι το όπλο μου. Πάρτε. Τέτοια έχουμε. Λοιπόν. Μπράβο! Τέλεια. Και ελάτε μαζί μου, ελάτε. Ελάτε λίγο εδώ μέσα, θα είμαστε μαζί. Βάλτε ρούχα αστυνόμου. Τι θα γίνω αστυνόμος. Ναι. Αλήθεια. Ναι. Ναι. Τις πήραμε στη σύνταξη. Στη σύνταξη. Δηλαδή γίνατε αστυνόμοι. Μα είμαι 20 χρόνων, εντάξει, κάτι να αλλάξω.
Τέτοια λέγαμε εμείς τα χρόνια μας. Τι, μα τώρα είμαι 20 χρονών. Ναι, τότε εμείς ήμασταν μικροί. Ηλίθιοι είσαστε. Και κοίτα κάτι. Να δω και τα άλλα ρούχα που μου δώσατε. Ναι. Πάμε σπίτι μου να το γιορτάσουμε. Ναι. Περίμενε, πού πας? Έλα εδώ. Όχι αυτά τα όπλα, κάποιο από αυτά. Γιατί να μην έχω το πιστόλι μου. Ναι, είσαι κανονικός αστυνόμος. Μην βλέπετε έτσι τα φιλιά μου, ήταν σαν τα δικά σας κατεστρώσω και τέλεια. Θέλω τα δικά μου μαλλιά, όχι. Αφού όλοι οι αστυνομοί τέτοια μαλλιά πρέπει να έχουν. Τα μαλλιά σας μπέικον. Βγάλτε λίγο τη μάσκα σας να δω πως είστε, αν είσαστε όμορφοι. Μα με είχατε δει. Ναι, αλλά θέλω να σας ξαναδώ. Άχρηστε. Ψηλώνετε. Δεν ξέρω. Δείξτε. Α, μπράβο. Κούκλι. Τέλεια, τώρα μπορείτε να ξανακάνετε τα μαλλιά σας μπέικον. Όχι, δεν γίνεται. Όλοι οι αστυνομοί τη μέρα που έρχεται νέος αστυνομός πρέπει να έχουν λιατό όπως τα έχει και αυτός. Για μια μέρα. Όχι, για πάντα. Τι είπατε? Για πάντα. Θέλετε να μην σας πάρω αστυνόμους? Επειδή εγώ είμαι το αφεντικό σου. Τι? Μα, Είστε καλά. τώρα θα κάνουμε το τέλος. Ναι. Σηκωθείτε. Μα θα πάω σηκώ. Ναι, αλλά πρέπει να σηκωθείς πρώτα. Σηκωθείτε. Τέλεια. Ελάτε, πάμε. Όχι, πάμε. Πάμε. Όχι, δεν μου χωρέψω να στο αστυνομείο. Ποιος είσαι? Ναι. Πάμε. Από δέντρο έπεσα και τώρα θα πούμε Ένα τραγουδί. μ' αυτούς που έπαιξαν σε αυτή την παράσταση. Πάμε. Έπαιξε ο Διαμαντής στην stop. Πάτησα. Και ακολουθεί ο Γιάννης Καλακαξάς. Τα ίδια θα ξαναγίνουν. Σε επανάληψη. Πάμε. Λαφαήλ Γιαννόπουλος. Ναι. Ωραία. Και ο Κωστάκης ο Πανούντος. Ναι. Πάμε. Ήταν ο Κωστάκης ο Γιαννόπουλος με τον Νίκο τον Μαγιόπουλο και τραγουδούσαν όλοι μαζί. Θα πούμε όλους τους ήρωες μαζί. Ήταν ο πρώτος ένας πολύ σπουδαίος αστυνομικός. Ήταν αστυνομικός σπουδαζέ, αστυνομικός. Ήταν αστυνομικός σπουδαζέ και ήταν πολύ σπουδαίος. Μετά ήταν
ο Πεδάκης. Πεδάκης. Μετά ήταν ο Πεδάκης, ο Μακλιμάες. Και μόνο ήταν ένα μικρό παιδάκι. Παιδάκι. 3, πάμε. Μετά ήταν ο κλέφτης, ο Γιαννάκης. Φυλακή μπήκε και προχώρησαν στο κελάκι. Και μετά που προχώρησαν στο κελάκι, ο αστυνόμος δεν ήξερε τι θα γινάκι. Και μετά βάλαν κι αυτόν φυλακάκι και μετά μείνει για πάντα εκεί μέσα. 3. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε πατήστε ένα like και μια εγγραφή. Μπανάκι και να τα κάνετε και σε μένα στο Διαμαντή. Ναι. Και να ξέρετε κάτι, εδώ θα είναι το κανάλι μας κάθε μέρα το συνέχεια. Αύριο γίνεται ξανά ένα κάτι σαν παρόμοιο βίντεο με αυτό, με τον Διαμαντή Προκόπουλο. Διαμαντής 90. Diamond 90. Νομίζω τώρα πρέπει να κλείσουμε το βίντεο. Bye! Αντίο!